Να περάσουμε στον κύριο Γιαννακόπουλο, γιατί τόση ώρα λέμε, ουσιαστικά έχουμε περάσει το κομμάτι το πόσο σημαντική είναι η τεχνολογία για την προσβασιμότητα. Σημαντική είναι η τεχνολογία για όλους μας, γιατί μας κάνει προσβάσιμα διάφορα πράγματα, αλλά για τους ανθρώπους με αναπηρία είναι ίσως ακόμη πιο σημαντικό αυτό που κάνει η τεχνολογία. Και μας έρχεστε ως εκπρόσωπος μιας εταιρείας, δεν σκονεύουμε να την πω και εταιρεία, γιατί ξέρετε, σπάνια οι εταιρείες δίνουν δωρεάν κάτι. Και εσείς στην Sci-Fi, Science for You δηλαδή, είστε άνθρωποι που αναπτύσσετε προγράμματα και τα προσφέρετε ως παιχνίδια, ως εφαρμογές δωρεάν σε ανθρώπους που τα έχουν ανάγκη. Σωστά, σωστά. Σας ευχαριστώ και εγώ για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε. Έλεγε πριν ο κύριος Κουρμπέτς και έχει απόλυτο δίκιο ότι υπάρχουν εκπληκτικά πρόθυμοι άνθρωποι να κάνουν πράγματα και τους λείπουν εργαλεία. Όταν λοιπόν ιδρύσαμε τη Sci-Fi, Science for You, πριν 5 κοντεύουν 6 χρόνια πλέον, είναι μη κερδοσκοπικός οργανισμός, συνειδητοποίησαμε ότι ένας πολύ αγαπημένος μας χώρος για να δρούμε είναι το κομμάτι της υποστήριξης ανθρώπων με αναπηρία. Ξεκίνησε από απλές λύσεις που μας ήρθαν ως ανάγκες ανθρώπων με τους οποίους ήρθαμε σε επαφή. Και από τότε έχουμε ασχοληθεί με πάρα πολλούς τομείς. Το κομμάτι των ανθρώπων με προβλήματα όρασης, ολική ή μερική απώλεια όραση, είναι ένα πολύ χώρος με τον οποίο συνεργαζόμαστε επί χρόνια και έχουμε αναπτύσσει λύσεις. Αλλά και για ανθρώπους με κινητικές αναπηρίες ή και νοητικές αναπηρίες. Γιατί βλέπαμε ότι στην Ελλάδα, ξέρετε, οι άνθρωποι με αναπηρία έχουν και ένα επιπλέον πρόβλημα. Υπάρχουν βοηθητικές τεχνολογίες για αυτούς, οι οποίες συνήθως είναι πανάκριβες. Συνειδητοποιήσαμε λοιπόν ότι μπορούσαμε να δημιουργήσουμε τεχνολογικές λύσεις, οι οποίες να δίνονται είτε στους ίδιους, είτε σε φροντιστές τους, είτε σε καθηγητές ειδικής ή και γενικής αγωγής, για να μπορέσουν να τους εντάξουν. Γιατί είπε πριν η κυρία Λαγαρία ότι με βοήθησε πολύ η διαδικασία αυτή. Είμαι σίγουρος από την εμπειρία που έχω με όλους τους καθηγητές ειδικής αγωγής ότι δεν βοήθησε μόνο την ίδια. Βοήθησε και τον ίδιο τον άνθρωπο. Αν δεν μάθουμε να ζούμε όλοι μαζί και να συνυπάρχουμε, δεν κάνουμε τίποτα. Έτσι, γι' αυτό και εμείς οτιδήποτε δημιουργούμε το προσφέρουμε δωρεάν. Επειδή είναι και τεχνολογικά επιτεύγματα, το προσφέρουμε και ως ανοιχτού κώδικα. Ανοιχτού κώδικα σημαίνει να τι έγραψε ο προγραμματιστής για να φτάσουμε σε αυτό το αποτέλεσμα. Πάρτε το όλοι, εξελίξτε το, προσαρμόστε το στις ανάγκες σας. Αυτή είναι η πνευματική ιδιοκτησία ουσιαστικά, σωστά, έτσι. Και σωστά. το προσφέρετε εσείς για να το έχει όποιος το έχει ανάγκη. Έτσι, ως πνευματική κοινοκτημοσύνη, να το πούμε έτσι. Αυτό Λοιπόν, είναι το πρώτο κομμάτι. Το δίνουμε δωρεάν. Ναι. Το δεύτερο κομμάτι είναι ότι χτίζουμε κοινότητες συμμαχίες των προθήμων. Δηλαδή, όλοι αυτοί οι πρόθυμοι άνθρωποι που είναι νησίδες καινοτομίας, ποιότητας, πάθους, δημιουργικότητας, προσπαθούμε να τους φέρουμε κοντά, γιατί δημιουργούνται εξαιρετικά πράγματα και η εμπειρία μας έχει δείξει ότι αν αυτούς τους ανθρώπους σου φέρνεις κοντά και δημιουργήσεις ένα success story, μια ιστορία επιτυχίας, σιγά σιγά θέλουν και άλλοι άνθρωποι να μπουν στο άρμα. Και το τρίτο, και ίσως εξίσου σημαντικό με τα άλλα δύο, την τεχνολογία δηλαδή και τη δημιουργία της υποστηρικτικής κοινότητας, είναι η διάχυση της γνώσης. Οτιδήποτε έχουμε μάθει μέσα από αυτό το ταξίδι μας, το καταγράφουμε και το μεταφέρουμε σε συνέδρια, σε ημερίδες, ως εκπαιδευτικό υλικό και υπάρχουν πολύ διψασμένοι άνθρωποι που το αξιοποιούν. Και εγώ θα πω, γιατί το είδα στο βίντεο, ότι έχετε φέρει το χαμόγελο σε πολλά παιδικά πρόσωπα. Στα προσωπάκια. Ναι, ή και σε άλλους που νιώθουν στα παιδιά, εντάξει. Λοιπόν, και θα ήθελα καταρχάς να μιλήσουμε για το Memory Eye. Το Memory Eye, ναι. Κοιτάξτε να δείτε. Πώς ξεκίνησε η όλη ιστορία. Πριν κάποια χρόνια συνειδητοποιήσαμε ότι δεν υπάρχουν παιχνίδια για τυφλούς. Ηλεκτρονικά παιχνίδια για τυφλά παιδιά. Έχοντας ένα background στο marketing και την έρευνα αγοράς, πριν ξεκινήσουμε λοιπόν να κάνουμε τα παιχνίδια, θυμάμαι να έχω πάει στο ΚΙΑΤ και να συζητάω με ένα παιδί και στις πρώτες εισαγωγικές ερωτήσεις είναι τι παιχνίδια παίζεις. Εννοώντας όχι ηλεκτρονικά, απλά συμβατικά παιχνίδια. Καθυστερούσε αρκετά να μου απαντήσει, μίλησε με πιο δυνατή φωνή, λέγοντας τι παιχνίδια παίζεις. Μου λέει είμαι τυφλός, δεν είμαι κουφός. Σωστό, αυτό σκέφτηκα να σου πω. Απλά δυσκολευόταν να βρει απάντηση στο ερώτημα. Δεν είχε απάντηση στο παιδί. Είναι τόσα χρόνια μετά και ακόμα να τριχιάζω όταν το λέω. Ένα άλλο κορίτσι μου περιέγραψε ότι έπαιζε ένα παιχνίδι σε smartphone, το οποίο το ήξερα και ήξερα ότι είναι αδύνατο να το παίξεις αν δεν μπορείς να βλέπεις. Μετά από δεκάδες ερωτήσεις, κατάλαβα ότι στην πραγματικότητα αυτό που την ενδιέφερε είναι να
αλληλεπιδρά με το κινητό, με τη συσκευή, με το παιχνίδι, χωρίς να την ενδιαφέρει αν θα κερδίσει ή αν χάσει. Μπορώ να σας φέρω άπειρα τέτοια είδους παραδείγματα. Άρα η ανάγκη ήταν μεγάλη και είναι μεγάλη όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και στο εξωτερικό. Αφού φτιάξαμε τα πρώτα παιχνίδια για τυφλούς, τρίλιζα, τένις, συνεργαζόμενοι μάλιστα και με το Ιόνιο Πανεπιστήμιο, εντάσσοντας καινοτόμες τεχνολογίες, είδαμε ότι μια ανάγκη ήταν να φτιάξουμε παιχνίδια μνήμης. Θυμάστε το παιχνίδι που παίζαμε μικροί με τις καρτέλες. Δύο ίδια. Δύο ίδιες καρτέλες, ζεύγη όμοιων καρτών. Για τυφλούς. Άρα πρέπει να υπάρχει ένα ακουστικό στοιχείο εκεί. Σωστά. Παίζονται λοιπόν φορώντας ακουστικά για την καλύτερη δυνατή εμπειρία. Για να έχεις μια αίσθηση αντίληψη του χώρου. Κάναμε αρκετή έρευνα εκεί. Με εξαιρετικά ενδιαφέροντα και ερευνητικά αποτελέσματα. Εκεί λοιπόν συνειδητοποιήσαμε, αφού κάνουμε μια εκστρατεία μικροχρηματοδότηση crowdfunding και μαζέψαμε ένα ποσό, κάναμε το πρώτο παιχνίδι μνήμης στην Κιβωτό του ΝΟΕ. Και με διασκεδαστικά στοιχεία, γιατί βρε παιδιά να σώσουμε τις κατσαρίδες, ας αφήσουμε τα κουνούπια απ' έξω κτλ. Και όταν ήρθαμε σε επαφή με καθηγητές ειδικής αγωγής, μας έλεγε ο καθηγητής γεωγραφίας: δεν κάνετε και ένα παιχνίδι για γεωγραφία? Δεν κάνετε και ένα παιχνίδι για μουσική? Και λέμε: παιδιά, όπα. Θα κάνουμε μια πλατφόρμα στην οποία ο καθένας θα μπορεί να φτιάξει το δικό του παιχνίδι. Φτιάξαμε λοιπόν τα πρώτα παιχνίδια. Ένα παιχνίδι γεωγραφίας που δεν βρίσκει στις πλέον όμοιες κάρτες, αλλά αντίστοιχες. Έτσι, Αθήνα, Ελλάδα, Παρίσι, Γαλλία, τα ζευγάρια. Ένα παιχνίδι με συνώνυμα, γλωσσολογικό. Από τότε που το φτιάξαμε, η τελευταία μου ενημέρωση είναι ότι είναι πάνω από 20 τα παιχνίδια στην πλατφόρμα, εκ των οποίων, και εκεί είναι το αξιοθαύμαστο, τα περισσότερα τα έχουν φτιάξει τα παιδιά του ΚΙΑΤ, του Κέντρου Εκπαίδευσης και Αποκατάστασης Τυφλών, σε συνεργασία με την καθηγήτρια της πληροφορικής, τους καθηγητές τους. Ας πούμε, ένας εκγενετής τυφλός δεν έχει αίσθηση των χρωμάτων. Τι σημαίνει κίτρινο, πράσινο, κόκκινο. Άρα πρέπει να το συνδυάσει με άλλου είδους ερεθίσματα και καθημερινά αντικείμενα. Έφτιαξα λοιπόν τα παιδιά αντιστοιχεία στο παιχνίδι μνήμης, κίτρινο, ήλιος. Έτσι, κόκκινο, κεράσι. Και πάει λέγοντας. Σας λέω ένα από τα δεκάδες παραδείγματα. Και πρόσφατα, και με χρηματοδότηση του Ιδρύματος Λάτσι, καταφέραμε να το πάμε αρκετά παραπέρα και να δώσουμε τη δυνατότητα κάποιοι να παίζουν online. Ήδη έχουμε διοργανώσει 2-3 τουρνουά παιχνιδιού μεταξύ βλεπόντων και τυφλών με μαγευτικά αποτελέσματα. Μαγευτικά στο πώς αντιμετωπίζανε οι μεν τους δε. Αυτή η συνύπαρξη έχει μεγάλη σημασία. Ναι. Αυτό που λέτε, να γνωρίσουν οι μεν τους δε. Αυτό είναι το κορυφαίο. Είναι η ίδια ιστορία με τη συνεκπαίδευση, με τη συνύπαρξη. Συνύπαρξη. Όταν κάναμε το πρώτο τουρνουά βλεπόντων και τυφλών, έπαιρναν τα παιδιά τα βλέποντα, πηγαίναμε σε μια διπλανή αίθουσα και τα συζητούσαν. Και τους έλεγα πώς σας φάνηκε. Οι πρώτες απαντήσεις ήταν αρκετά πολιτικά ορθές. Ξέρετε, βεβαίως, νιώθω ότι βοήθησα, συμμετείχα σε κάτι. Εντάξει. Προσπαθούσα λοιπόν να σπάσω τον πάγο, δεν με ξέραν, δεν τους ήξερα. Λέω: παιδιά, να σας πω κάτι. Φοβόσασταν πριν έρθετε? Και θα σας το μεταφέρω ακριβώς πώς μου το μετέφερε ο μαθητής του γυμνασίου και μου το είπε: ναι, ρε φίλε. Ακριβώς αυτή ήταν η φράση του. Δεν ήξερα τι θα πω, πώς θα μιλήσω. Και αφού έβγαλε αυτό το συναίσθημα, του λέω: και τώρα, μου λέει, και τώρα πώς να σου το πω, είναι απλά παιδιά σαν και εμάς. Γιατί όταν φέρνεις ανθρώπους κοντά μέσα από το παιχνίδι, μαθαίνουν και τους γνωρίστηκαν και είδαν ότι και εγώ φοβάμαι τα μαθηματικά και εμένα δεν μ' αρέσει το σπανακόριζο και εμένα στριμμένος ο καθηγητής μου και τι ωραία που περνάω στο διάλειμμα και είμαστε όλοι μαζί. Άρα το παιχνίδι, η εμπειρία μας, τα χρόνια που το εμφανίζουμε, η τρίλιζα, το memory, και όλη η διαδικασία της δημιουργίας του παιχνιδιού μας έμαθε φοβερά πράγματα, ότι όταν το παιδί συμμετέχει στη δημιουργία του περιεχομένου έχει πολύ μεγαλύτερο ενδιαφέρον για το περιεχόμενο αυτό καθ' αυτό, ότι η ίδια η διαδικασία της συμμετοχής στη διαμόρφωση του αυξάνει το ενδιαφέρον. Υπήρχαν παιδιά που δεν έμπαιναν στην τάξη της πληροφορικής. Αλλά όταν τους είπαμε ότι ελάτε να παίξετε ένα παιχνίδι, ξαφνικά τους φάνηκε πιο οικείος ο υπολογιστής. Και όλη αυτή την εμπειρία και το εκπαιδευτικό υλικό, την οποία το έχουμε παρουσιάσει σε εθνικά και διεθνή συνέδρια, την έχουμε. Υπάρχει διαθέσιμα, μπείτε στο site της Sci-Fi να τη δείτε. Πρόσφατα κάναμε και ένα online τουρνουά μεταξύ του Τρίτου Δημοτικού Παιδικού Σταθμού Βύρωνα και του ΚΙΑΤ. Θα σας πω ατάκα κοριτσιού του σχολείου Βλεπόντων που πήγε στη δασκάλα του και είπε: κυρία, σήμερα φόρεσα το καλό μου φόρεμα γιατί θα γνωρίσουμε καινούριους φίλους. Πολύ συγκινητικό. Εντάξει, είναι.
Όπως συγκινητικά είναι και άλλα πράγματα που έχετε κάνει. Υπάρχει μια άλλη εφαρμογή, το ICC, Ναι. το οποίο απευθύνεται σε ανθρώπους που έχουν περιορισμένη όραση και άρα μπορούν να μεγαλώσουν, ας πούμε, ένα κείμενο για να το δουν, ή μια εικόνα για να τη δουν καλύτερα. Τι άλλα έχουμε σε σχέση με τους... Για τη τυφλότητα. έχετε... Ναι. Το ICC ήταν μια από τις πρώτες ανάγκες που ακούσαμε. Μια φίλη, μια γνωστή με πρόβλημα όραση μας είπαν ότι δεν μπορώ να διαβάσω μια κάρτα επαγγελματική όταν μου δώσουν, δεν μπορώ να διαβάσω ένα μενού σε ένα εστιατόριο. Ένα κουδούνι. Ένα κουδούνι. Πάνω να χτυπήσω Σωστά, σωστά. Και τόσα άλλα. Και τόσο άλλα στην Τόσα άλλα. καθημερινότητα. Ναι. Άρα, χρησιμοποιώντας τεχνολογίες επεξεργασίας εικόνας σε πραγματικό χρόνο, δημιουργήσαμε το ICC, το οποίο προέρχεται από το I Can See, το οποίο δίνει τη δυνατότητα να περνάει σε πραγματικό χρόνο φίλτρα, συγκεκριμένους χρωματικούς συνδυασμούς, που μπορεί κάποιος να επιλέξει εξατομικευμένα αυτόν που τον βολεύει, και όχι μόνο μεγεθυμένο λοιπόν, αρνητικό, ασπρόμαυρο, αποχρώσεις κίτρινου μπλε, και να μπορέσει να διαβάσει ένα μικρό κείμενο. Ήδη κατεβαίνει από Ελλάδα, από Αμερική και αξιοποιείται επειδή και αυτό διατίθεται δωρεάν. Μπορούμε να το αναπτύξουμε και σε OCR αυτό. Είναι το επόμενό μας βήμα.